Το μέλλον όμως βρίσκεται στις υδροπονικές καλλιέργειες. Σε μικρότερη έκταση παράγονται περισσότερα προϊόντα, ενώ οι απαιτήσεις σε νερό είναι πολύ λιγότερες. Ας πάμε όμως στο κάστρο Βιωτίας, να δούμε μια υδροπονική θερμοκηπιακή μονάδα, όπου παράγονται φυλλώδη λαχανικά και επιστρατεύεται η τελευταία λέξη της τεχνολογίας για το καλύτερο αποτέλεσμα, με το μικρότερο δυνατό περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Περίπου 30.000 φυλλώδη λαχανικά παράγονται την ημέρα στο 25 στρεμμάτων υπερσύγχρονο υδροπονικό θερμοκήπιο στο κάστρο Βιωτίας. Είναι μάλιστα και το μοναδικό στην Ελλάδα που λειτουργεί με μετακινούμενα κανάλια. Οι σπόροι φυτεύονται αρχικά σε γλαστράκια και όταν βγάλουν ρίζες μπαίνουν στην υδροπονική εγκατάσταση. Έχει ήδη δημιουργήσει ριζικό σύστημα, με αποτέλεσμα να μπορεί να μεταφερθεί στα υδροπονικά κανάλια όπου θα ακολουθήσει και μπαίνει μέσα σε αυτά τα κανάλια. Τα κανάλια αυτά και τα φυτά από μόνα τους αυτομάτως μεγαλώνουν τις αποστάσεις μεταξύ τους, ούτως ώστε να τους προσφέρει το σύστημα της υδροπονίας τον κατάλληλο χώρο που χρειάζονται για την ανάπτυξή τους. Αυτό που ήταν το γοητευτικό ήταν η απίστευτη υψηλή παραγωγικότητα που έδινε αυτό το σύστημα των μετακινούμενων καναλιών. Και διαπιστώσαμε ότι θα μπορούσαμε σε 20 στρέμματα να φτιάξουμε τα μαρούλια που στη γη θα χρειαζόμασταν 400. Μετακινούνται ανάλογα με την ανάπτυξή τους και στο τέλος της διαδρομής τα λαχανικά είναι έτοιμα να πάρουν το δρόμο για την αγορά, μαζί όμως με το γλαστράκι τους. Παραμένει φρέσκο εκεί που θα διατηρούνταν 3-4 μέρες ένα φυσιολογικό κομμένο μαρούλι από τη γη. Εδώ μιλάμε για πάνω από 10 μέρες και άμα το συντηρήσεις λίγο προσεκτικά, να το βάλεις στο ψυγείο σου ή σε δροσερό χώρο, μπορεί να φτάσει και τις 15 μέρες. Με περηφάνεια μας δείχνουν το τελευταίο επίτευγμά τους. Τη σαλάτα τρίο, στο ίδιο γλαστράκι 3 διαφορετικές ποικιλίες μαρουλιού, προϊόν μοναδικό στην ελληνική αγορά. Έχουμε την γνωστή σε όλους γαλλική σαλάτα, την πράσινη λόλα και την κόκκινη λόλα, ή το κόκκινο Oak Leaf. Έχει μελετηθεί πάρα πολύ από τους οίκους σπόρων, οι οποίοι και φυσικά μας συμβούλευσαν ποιους κατάλληλους σπόρους θα χρησιμοποιήσουμε προκειμένου να πετύχουμε το αποτέλεσμα του λεγόμενου τρίο. Η τελευταία λέξη της τεχνολογίας επιστρατεύεται για το καλύτερο αποτέλεσμα. Υπάρχουν 2 καλλιεργητικοί θάλαμοι στη θερμοκηπιακή μονάδα. Ένας λόγος είναι για δημιουργία διαφορετικού μικροκλίματος μεταξύ των 2 και την καλλιέργεια πιθανά χρειαστεί διαφορετικών ποικιλιών. Το δεύτερο είναι για λόγους ασφάλειας. Αν συμβεί κάτι στο ένα, υπάρχει το δεύτερο το οποίο μπορεί να λειτουργήσει. Το μέλλον για τις θερμοκηπιακές καλλιέργειες, λένε οι ειδικοί, είναι οι υδροπονικές εγκαταστάσεις. Δίνουν αυξημένες αποδόσεις. Δεύτερον, δίνουν δυνατότητες να παράξουμε προϊόντα πολύ πιο καθαρά, με πολύ λιγότερη εφαρμογή φυτοφαρμάκων, καθώς είμαστε απαλλαγμένοι από το περιβάλλον από το εδάφος που είναι το περιβάλλον που αναπτύσσονται εδαφογενείς ασθένειες. Χρειαζόμαστε το πολύ το μισό νερό σε σχέση με μια καλλιέργεια εξωτερικού περιβάλλοντος. Στην πρότυπη υδροπονική μονάδα αναμένεται να αρχίσει σύντομα και η καλλιέργεια αρωματικών φυτών.